Σήμερα είμαι αρκετά ενθουσιασμένος και ο βασικότερος λόγος είναι το ότι έχω στα χέρια μου μια μητρική η οποία βγήκε πριν από μερικά 24 ώρα. Πρόκειται για την VTX50E Aorus Stealth Ice της Gigabyte και είναι στην ουσία η πρώτη AM5 μητρική για AMD επεξεργαστές η οποία έχει τις συνδέσεις της στο πίσω μέρος. Πρώτη και τελευταία φορά που είδαμε κάτι αντίστοιχο ήταν με την ZX90, την αντίστοιχη της Aorus σειράς, η οποία έχει και αυτή τις συνδέσεις πίσω. Το trend αυτό ξεκινάει μερικό καιρό πριν, με πολλές εταιρείες του χώρου να δείχνουν αντίστοιχες υλοποιήσεις. Το βασικό πρόβλημα και για τους system integrators και για τους builders που είμαστε όλοι μας ήταν το γεγονός ότι μπροστά οι συνδέσεις μπορεί και να φαίνονται λίγο άσχημες μετά από ένα build που έχει slipped καλώδια, πολλά καλώδια γενικά, USB Type-C για το front panel, το USB 3 με το κλασικό πρόβλημα που φεύγει το header και πολλά ακόμα που σίγουρα όλοι εσείς γνωρίζετε μετά από πολύ διάστημα ενασχόλησης έτσι με τους υπολογιστές. Σίγουρα η κίνηση αυτή είναι για λίγους. Τι σημαίνει αυτό? Όλες οι μητρικές αντίστοιχες σχεδίασεις που έχουν τους connectors πίσω χρειάζονται εκτεταμένο R&D, δηλαδή θα πρέπει ναι μεν να μπουν οι συνδέσεις στην πίσω πλευρά, ωστόσο υπάρχει μεγάλο πρόβλημα συμβατότητας με πολλά κουτιά. Και η Asus και κάποιες ακόμα εταιρείες έχουν δείξει κάποια prototypes, κάποια κουτιά που έχουν τη δυνατότητα με ειδικά cutouts να χωρέσουμε τα καλώδια στο πίσω μέρος, στην πλάτη της μητρικής στην ουσία. Αυτή η μητρική λοιπόν είναι ένα δείγμα αυτής της νέας σχεδίασης και βασίζεται στο ταπεινό VTX50E chipset, ένα mainstream chipset μεν, αλλά με πολλές δυνατότητες. Η συγκεκριμένη μάλιστα έχει και PCI Express Gen 5 και έχει και κάποιες άλλες ευκολίες τις οποίες τις βλέπουμε σε πιο ακριβές μητρικές, όπως το Easy Latch Plus που κάνει πιο εύκολη την αφαίρεση της GPU απλά με το πάτημα ενός πλήκτρου στην τέρμα δεξιά πλευρά της μητρικής, ένα καλό και ισχυρό κύκλο αιματροφοδοσίας, μια stealth ψύκτρα με φωτισμό επάνω στα VRM που θα τη δείξουμε και αργότερα, και το σημαντικότερο ίσως για μένα, ίσως και για πολλούς ακόμα, είναι το ότι έχει Wi-Fi 7. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη μητρική και το τι περιλαμβάνει μέσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχει μέσα η VTX50E Aorus Stealth Ice. Είναι μια gaming μητρική όπως είπαμε, socket AM5. Βέβαια να σας πω εδώ σε αυτό το σημείο ότι υποστηρίζει και τους επόμενης γενιάς και ένα χαρακτηριστικό που κάνει εύκολη την αλλαγή είναι το Q-Flash. Η δυνατότητα δηλαδή με ένα πλήκτρο και χωρίς CPU, χωρίς μνήμη να κάνουμε update το BIOS μας χωρίς να χρειάζεται να έχουμε πάνω CPU, σαν για παράδειγμα αυτόν τον 7700X που έχω στην άκρη, έτσι για ώρα ανάγκης δίπλα στην οθόνη μου χωρίς κανέναν απολύτως λόγο. Στο εσωτερικό έχουμε τη μητρική, την οποία θα το δούμε σε λιγάκι. Βλέπουμε άσπρα SATA καλώδια, ο εύκολος header για να φτιάξουμε και να βάλουμε το front panel του κουτιού μας πιο εύκολα. Έπειτα έχουμε την κεραιούλα με το πολύ όμορφο connector για το Wi-Fi, πραγματικά λίγο εντυπωσιακό για τα δικά μου γούστα. Αυτά, δεν έχει κάτι άλλο. Το manual και το multilingual installation guide με οδηγίες από το μακρινό 2005. VTX50 όπως είπαμε, που σημαίνει ότι έχουμε το κλασικό chipset της AMD, ωραία εμφάνιση, ένα τεράστιο πλαίσιο με μία μόνο θύρα, διαθέτει μόνο μία PCI Express και τίποτα άλλο, οπότε έχουμε Gen 5 και στην PCI Express, έχουμε Gen 5 και στον M2, ο οποίος είναι όλο αυτό εδώ, είναι η ψύκτρα του M2. Το socket είναι το AM5, βλέπουμε εδώ πέρα και τα pin του, όλα στη θέση τους. 4 υποδοχές για μνήμες, μπορούμε να τρέξουμε τις μνήμες γύρω στα 6000 MHz χωρίς πρόβλημα. Το όλο σύστημα εδώ είναι τελείως καθαρό, χωρίς ίχνος καλωδιώσεων σε αυτό το σημείο, ούτε για fans, ούτε το κλασικό EPS. Επίσης έχουμε και αυτό το Easy Release, ενδεχομένως να είναι για το panel. Ναι, και μέχρι και το panel λοιπόν βγαίνει όμορφα και ωραία, απασφαλίζει αυτό το panel, το οποίο είναι όλο αλουμινένιο και βλέπουμε ότι η μητρική γενικότερα είναι άδεια σε αυτό το σημείο. Όλες οι συνδέσεις λοιπόν βρίσκονται στο πίσω μέρος. Βρίσκουμε και μια εσωτερική HDMI, γιατί πολλά κουτιά έχουν και mini οθόνες, είτε στο πλάι του κουτιού είτε στην πρόσωψη του κουτιού, κάποια height cases το έχουν αυτό. Είναι η HDMI αυτή η οποία θα τροφοδοτήσει με σήμα αυτή την mini extra οθόνη. 4 SATA 6 Gbps, στο SATA 3 είμαστε ακόμα, δεν έχουμε αλλάξει. Το 8pin το EPS για τα 12V του CPU. Βλέπω CPU fan, CPU sys και CPU optional. USB 3 header, ένας header, δεν βλέπω άλλον header, οπότε έχουμε έναν USB 3 και έχουμε και έναν Type-C. Μερικά RGB connectors και 4pin
RGB και 3-pin RGB των 5V. Έχουμε το audio, άλλες 2 auxiliary USB 2 για headers, hubs και ούτω καθεξής. Έχουμε επίσης άλλο ένα fan εδώ, άλλο ένα fan εδώ, οπότε συνολικά και άλλο ένα fan εδώ, οπότε συνολικά έχουμε 3 και άλλα 3, 6 fan headers. Αρκετά, αρκετά μπόλικα θα έλεγα τα fan headers για μια μετρική. Σίγουρα παίζουν και hubs, κάποια hubs τροφοδοτούνται με SATA και εσείς ξέρετε. Οπότε αυτή λοιπόν ήταν η μητρική, η V650e Aorus Stealth, και αυτό ήταν ένα διαφορετικό βίντεο από το 8bits. Μείνετε κοντά μας γιατί θα έχουμε και άλλα τέτοια και σκέψτε το subscribe ή το like σε αυτό το βίντεο για να μας βοηθήσει περισσότερο στην προσπάθειά μας. Τα λέμε στο επόμενο.